Δεν παίζει. Έλα. Είμαστε η ομάδα αντιξουσιαστών και έχουμε πιάσει τον σύνεργο που έβαλε και έκλεψε τα σοκολατάκια από τα μπισκότα Παπαδοπούλου. Τώρα αυτή τη στιγμή θα περάσει βασανιστήρια για να μας πει που έχει κρύψει τα σοκολατάκια. Καταγράφουμε καταγράφουμε τη μεγαλύτερη στιγμή στον αιώνα. Το έχουμε, θα μπορέσουμε και στο Star Channel, θα το στείλω εγώ προσωπικά. Εσύ τώρα, πες μου, που έχεις κρύψει τα σοκολατάκια. Не работал, не топос, не трам. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Не работал, не был. Που έχεις κρύψει τα σοκολατάκια από Παπαδοπούλου. Λέγε. Не работал, не был, не Βλέπετε ότι τα βασανιστήριά μας είναι πολύ σκληρά. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Θα μου πεις με έχεις κρύψει τα σοκολατάκια με γέμιση κεράσι. Не работал, не был. Τώρα θα δείξουμε πόσο βάναυση είμαστε εμείς. Η ομάδα αντιξουσιαστών που κλέβουν τα σοκολατάκια από την εταιρεία Μπισκότα Παπαδοπούλου. Τώρα θα δείτε τα μεγαλύτερα βασανιστήρια που έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Θα μιλήσεις. Не работал. Θα μιλήσεις. Όχι. Θα του ψήσω τον εγκέφαλο τώρα. Ποιο. Δεν καταλαβαίνει. Πιστεύω ότι πρέπει να διακόψουμε τη σύνδεσή μας αυτή τη στιγμή και θα σας αποκαλύψουμε αυτόν τον οποίο έκλεισε τα σοκολατάκια. Αυτός είναι. Αυτός είναι. Ξέρουμε που μένει. FG τα 600 μαύρο. Το Toyota Corolla. Οδηγεί. Κάτω τούμπα, άνω τούμπα θα το βρείτε. Αυτός είναι εκεί και κυκλοφορεί.